Και που λέτε τις προάλλες πήγα να δω την ταινία FNAF 2 στο σινεμά. Και όταν είδα την Toy Chica δεν μπόρεσα να κρατηθώ και άρχισα να κάνω gunning μέσα στο σινεμά. Και το gunning ήταν τόσο καλό που ευθυγραμμίστηκε ψυχή και σώμα, άνοιξαν τα τσάκρα μου και άνοιξε το τρίτο μάτι μου. Mid-gun όλα αυτά, mid-gun. Και αφού αφυπνίστηκα, ήρθαν οι αρχαίοι σοφοί της Αγκάρθα και άρχισαν να μου μιλάνε. Και άρχισαν να μου λένε ότι μόνο κάποιος που έχει την πνευματική δύναμη να βρει το κουράγιο και να κάνει gunning με την Toy Chica μέσα στο σινεμά, να είναι άξιος να έρθει στην Αγκάρθα. Και πάνω εκεί που πάνε να μου πούνε πού είναι η Αγκάρθα, έρχεται μία εκεί και κάνει «Α, τι κάνετε, ξέρω εγώ» και το ένα και το άλλο. Συγγνώμη, δηλαδή έχουμε φτάσει σε σημείο να μην μπορείς να κάνεις gun με την Toy Chica. Ζούμε κυριολεκτικά στο 1984. Οπα, άιντα φύγαμε για το Epstein Island. Και όχι μόνο αυτό, μου έκοψε και το Celestial Gunning, η καριόλα. Είδατε που οι αγρότες άρχισαν να κάνουν διαδηλώσεις και να κλείνουν τους δρόμους. Κοιτάξτε, αυτό εμένα προσωπικά με ενοχλεί, γιατί τώρα που έκλεισαν οι αγρότες στους δρόμους, πώς θα φτάσουν σε μένα τα αντικείμενα τα οποία εγώ βάζω μέσα μου. Ωραία, πώς θα έρθουν σε μένα. Με ενοχλεί, δεν μπορεί, τι πρέπει τώρα, πρέπει η αλήθεια τώρα να πάω και να ασχοληθώ με τον grinder. Ωραία, είμαι ήδη πολύ active στο grinder κι άλλο. Ο εγωισμός μου δεν το επιτρέπει. Η αλήθεια είναι ότι έχω γίνει λίγο πιο εγωιστικός. Μετά την επιτυχία του προηγούμενου βίντεο, ωραία, τις 100 προβολές, ωραία, άρχισα να γίνομαι πιο εγωιστικός. Έκανα switch up στους day ones μου και πλέον έχω φτάσει σε ένα ανώτερο επίπεδο. Όλοι εσείς κάθεστε σε κακ καρέκλα. Εγώ κάθομαι σε κακ θρόνο. Δεν είμαστε το ίδιο. Άιντε Τζάρτζαρ, δείξε μας πού πρέπει να πάμε να τους σώσουμε. Άιντε ρε Τζάρτζαρ, μη σε πιάσω από τα αυτιά και σε πάω μαλάκα πηδιώντας μέχρι εκεί. Δες τον πως τρέχει το κούφια. Τώρα που λέμε για πηδήξιμο και τέτοια και πριν έφαρα το grinder, οι αρχαίοι Έλληνες θα ήταν απογοητευμένοι με εμάς. Οι αρχαίοι Έλληνες πηδούσαν femboys κάθε 3 και λίγο και εμείς δεν μπορούμε να, δεν έχουμε πέσει ρε φίλε, δεν έχουμε femboys. Τι θα κάνουμε γι' αυτό, δηλαδή έχουμε πέσει ως λαός. Απλά θέλω να σκεφτείτε, όταν η πολιτεία είχε femboys, χτίσαμε τη δημοκρατία. Όχι χτίσαμε, εντάξει μαλακία είπα, ιδρύσαμε τη δημοκρατία. Απλά ξέρω πως ο Σοκράτης είχε τουλάχιστον 3 femboys. I am Queen Amidala. I am Queen Amidala. No, I am Queen Amidala. Και όλοι μαζί είσαστε ο Τσάρλι Κέρκ. Όταν ήμουν μικρός, είχα μια Lego φιγούρα Leia, την οποία έβαλα στο βαζάκι, αν με πιάνετε. Την έβαλα στο βαζάκι και από το πολύ το υγρό που έπεφτε μέσα, στερεοποιήθηκε κάπως, έγινε σαν τον Han Solo όταν τον έκαναν freeze στις ταινίες. Δεν ξέρω γιατί ήταν ανάγκη να το αναφέρω, τέλος πάντων. Έφτασα Emerald Edger στο Jerkmate Ranked. Οριακά πήγα να ξεκολλήσω το πουλί μου τις προάλλες, από το πολύ το gunning. Αφήνεις την πίσω πλευρά σου απροστάτευτη. Τώρα θα δεις που θα μπει το φωτόσπαθο. Άντε ρε μάλακα, τώρα αυτή τη δουλειά θα κάνουμε μια ώρα. Darth Maul! Που σκατά είναι η επιδοτής του από και πέρα μάλακα. Που σκατά πήγαν τα λεφτά. Γιατί έχεις δηλωμένα 15.000 στρέμματα στο Tatooine. Πηγαίνοντας πίσω στο θέμα με τους αγρότες και τα αντικείμενα που πλέον δεν μπορούν να μπουν μέσα μου, έχουμε σκεφτεί αυτό πώς θα επηρεάσει εμένα. Πώς θα με κάνει begging τώρα η κοπέλα μου εάν δεν
μπορεί να προμηθευτεί τα κατάλληλα αντικείμενα για να το κάνει αυτό. Δηλαδή με γαμάτε ρε φίλε. Είδα ένα βίντεο, δίνανε πατάτες στους οδηγούς. Τι να την κάνουν την πατάτα ρε μαλάκα, τη βάλω στον κόλο μου. Τι να την κάνουν την πατάτα. Obi-Wan, πρόσχε το λαιμό σου. Αυτό είναι για τους αγρότες μωρέ καριόλα. Πάρτα. Obi-Wan, σβήσε τις φωτογραφίες που μου είχαν βγάλει στο νησί. Δεν ήμουν εγώ εκείνος με τον Bill Clinton.